Κοιλάδα των Ναών είναι ένας αρχαιολογικός χώρος στον Ακράγαντα, αρχαία ελληνικά Ακράγας, στη Σικελία. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά δείγματα αρχαίας ελληνικής τέχνης και αρχιτεκτονικής της Μάγνα Γκρέτσια και είναι ένα από τα κύρια αξιοθέατα της Σικελίας. Ο όρος Κοιλάδα είναι λάθος, καθώς η τοποθεσία βρίσκεται, όπως βλέπουμε από ψηλά, σε μια κορυφογραμμή έξω από την πόλη του Ακράγαντα. Ο Ακράγαντας ιδρύθηκε από απίκους της Γέλας το 582 π.Χ., οι οποίοι ήταν Έλληνες από την Κρήτη και τη Ρόδο, και έναν αιώνα αργότερα ο πληθυσμός του είχε φτάσει τους 300.000 κατοίκους. Ο Πίνδαρος την περιέγραφε ως την ωραιότερη πόλη που κατοικούν θνητοί. Η Κοιλάδα των Ναών είναι ένα από τα πιο γοητευτικά μέρη με αρχαιολογικό ενδιαφέρον και με τα 1.300 εκτάρια του είναι το μεγαλύτερο αρχαιολογικό πάρκο στην Ευρώπη και στη λεκάνη της Μεσογείου. Εκτός από την υπέροχη θέα, έχει και έναν από τους πιο καλοδιατηρημένους αρχαίους ναούς του ελληνικού κόσμου, το ναό της Ομόνοιας, ένα δωρικό κτίριο με 34 σκίονες που έχει σωθεί σε σχεδόν άριστη κατάσταση. Η Κοιλάδα περιλαμβάνει ερείπια 7 ναών, όλοι σε δωρικό ρυθμό. Από το 1997 ολόκληρη η περιοχή έχει συμπεριληφθεί στον κατάλογο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO.
Σε αντίθεση με τη δικιά μας Ακρόπολη, όπως και όλους τους αρχαιολογικούς χώρους της χώρας μας που κλείνουν με τη δύση του ήλιου, εδώ η κοιλάδα των ναών, όπως βλέπουμε, είναι ανοιχτή και επισκέψιμη και βραδινές ώρες. Συγκεκριμένα το καλοκαίρι έως τις 21 Σεπτεμβρίου είναι ανοιχτά η είσοδος και έως τις 11 το βράδυ, με έξοδο από την κοιλάδα έως τις 12 τα μεσάνυχτα.